παρεξηγνήθη. Για να δούμε λοιπόν σε αυτό τον προϋπολογισμό που είναι μια κορυφαία πιστεύω κοινοβουλευτική στιγμή καταρχήν αν υπάρχει αξιοπιστία σε αυτούς που τον προτείνουν. Θα πάω λίγο πίσω και θα θυμίσω ότι ο Warren Buffett, λέω και ένα παράδειγμα, δεύτερος ή τρίτος πλουσιότερος άνθρωπος του πλανήτη, έχει δηλώσει ανοιχτά σε χώρα που υπάρχει διαφθορά και διαπλοκή, εγώ δεν επενδύω ούτε μισό δολάριο. Και δεν είναι μόνο ο Buffett, είναι πάρα πολύ. Εδώ θέλω να θυμίσω τα εξής. Βλέπουμε μια αγωνιώδη προσπάθεια τον τελευταίο καιρό από την κυβερνητική παράταξη να αποδείξει ότι το σκάνδαλο, ας πούμε, της Νοβάρτης είναι σκευωρία. Και κάνει τα πάντα. Όταν λέμε κάνει τα πάντα, τα πάντα. Το πρωί ως το βράδυ προσπαθεί να αποδείξει ότι ο Παπαγγελόπουλος έχει κάνει, τη σχέση έχει. Να δούμε λέω την αξιοπιστία για το αν πρέπει να πιστεύω, γιατί έχω αρχίσει να πιστεύω ότι μήπως έγιναν σοσιαλιστές και δεν το έχουμε πάρει χαμπάρι. Μπορεί, κάνω λάθος εγώ. Ακούστε λίγο λοιπόν. Ξαφανίστηκαν γύρω στους 9 ανθρώπους, και δεν χρησιμοποιώ βαρύτερο όρο, στη μεταφορά ναρκωτικών ουσιών από το Ντουμπάι στην Ελευσίνα. Δεν είδα κανένα ζήλο δικαστικό εκεί. Έχουν απαγγελθεί κατηγορίες, έχουν γίνει τα χίλια μύρια, αλλά εντάξει, 9 άνθρωποι εξαφανισμένοι, μάλιστα ο τελευταίος το μάθαμε ο κύριος Καζινάκης, που εξαφανίστηκε στον Καναδά. Είναι μια περίεργη έτσι απώλεια ζωής. Το αναφέρω απλά. Πάμε λίγο παρακάτω. Βλέπουμε ένα ολόκληρο κόμμα, αυτό το κόμμα που μας καλεί σήμερα να ψηφίσουμε τον προϋπολογισμό, να στοιχίζεται πίσω από υπόδικους. Στοιχήθηκε πίσω από τον κύριο Πουλή, ο οποίος είναι υπόδικος. Στοιχήθηκε πίσω από τον κύριο Φρουζή, ο οποίος είναι υπόδικος. Στοιχήθηκε πίσω από τον κύριο Μανιαδάκη, που επίσης είναι υπόδικος. Και ούτου θαύματος, ενώ είχε γίνει μια κατάσχεση λογαριασμού στον κύριο Φρουζή, γύρω στο 1.800.000 στην Ελβετία, τη ρύθμιση που έκανε η κυβέρνηση μπορεί να πάρει τα λεφτά του πίσω. Το ίδιο και ο κύριος Μανιαδάκης, ο οποίος θέλει να φύγει με οικοσκευή και όλα αυτά, είναι και αυτός υπόδικος. Εύχομαι στους ανθρώπους να βρουν και το δίκιο τους. Αλλά βλέπω ότι μια ολόκληρη κυβέρνηση κάνει αγώνα και γρήγορο κιόλας για να αποδείξει ότι η Νοβάρτης είναι σκευωρία. Επίσης θέλω να θυμίσω το εξής. Στο ίδιο σκάνδαλο ο κύριος Λοβέρδος, ξαναλέω, δοκιμάζεται η αξιοπιστία αυτών που θέλουν να περάσουν αυτό τον προϋπολογισμό. Έκανε αίτηση εξαίρεσης, είχε δικαίωμα για τη δικαστήνα, την εισαγγελία διαφθοράς. Την ομόφωνη απόφαση του Συμβουλίου Εφετών δεν την έμαθε ποτέ κανένας. Ήτανε 8η είδηση, αν ήτανε. Και αν τη μάθαμε, ξέρω εγώ, από 2-3 εφημερίδες. Που ήταν απορριπτική και ομόφωνη. Σε στήλη η εισαγγελέα κάνει καλά τη δουλειά της. Λίγο νωρίτερα η Ένωση Εισαγγελέων, γύρω στους 700 εισαγγελίες, 600 τόσοι είναι, είχε κάνει σκληρή κριτική στον κύριο Στουρνάρα, ο οποίος επίσης μίλαγε για σκευωρία, και με μια ανακοίνωσή της έλεγε ότι η κυρία Τουλουπάκη κάνει καλά τη δουλειά της. Και ήρθε πριν από μερικές μέρες, όταν ο εισαγγελέας που διορίστηκε επ' αυτής της κυβέρνησης, νόμιμα, όχι παράνομα, βάσει νόμων, ο κύριος Πλιώτας, ζήτησε από την Ολομέλεια Εφετών εξαιρέσει τη δικαστήνα διαφθοράς, γιατί δεν κάνει καλά τη δουλειά της, δεν ξέρω γιατί. Γιατί όχι, γιατί πρέπει να πάει σε ανώτερο επίπεδο, παρότι η ίδια είναι φέτης. Αλλά το αφήνουμε αυτό. Την ομόφωνη επίσης απόφαση, όχι την ομόφωνη, 70-40, μεγάλο ποσοστό, είπε ότι κάνει πολύ καλά τη δουλειά της η κυρία δικαστήνα, η κυρία εφέτης, και να παραμείνει. Δοκιμάζεται η αξιοπιστία αυτής της κυβέρνησης και έρχομαι στο προκείμενο, στον προϋπολογισμό, για να μην φαίνομαι ότι πλατιάζω. Κάποιοι προσπαθούν να μας πείσουν εδώ μέσα ότι η χώρα έγινε με παρθενογένεση από το 2015 και μετά. Δεν υπήρχε τίποτα πριν.
Και ακούω από το πρωί ως το βράδυ απίστευτα πράγματα, πώς υπερφορολογήσατε, πώς κάνατε κλπ. Έτσι μεταξύ με άνεση φοβερήσαν, πριν από το 15 μάλλον υπήρχε ζωή σε αυτή τη χώρα, η χώρα έγινε από το 15 και μετά. Θέλω λοιπόν εδώ να θυμίσω 3-4 πράγματα. Το δεκαετές ομόλογο, το 12, έφτασε στο 23,9. Και μιλάω με νούμερα. Είναι ο ορισμός της χρεοκοπημένης και λαϊλατημένης χώρας. Πράγματι, το παρέδωσε η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ στο 1,8 και το κατέβασε αυτή η κυβέρνηση, οφείλω να το ομολογήσω, μετά από πολλά χρόνια βγήκαμε στις αγορές κλπ. Ας κρίνει κάποιος αν όλα αυτά γίνανε μέσα σε 2-3 μήνες ή αν υπήρχε κάτι προηγούμενα. Θέλω ακόμα να πω το εξής. Έρχομαι στο θέμα μου, στον προϋπολογισμό. Εγώ είμαι καλοπροαίρετος, ειλικρινά. Παρότι η κυβέρνηση είχε μιλήσει για 4%, μετά το κατέβασε στο 3%, μετά το πήγε στο 2,8%. Της το εύχομαι και ειλικρινά και το λέω και το εννοώ, μακάρι να το πιάσει. Παρόλα αυτά, οι σκληροί οργανισμοί, σε παγκόσμιο επίπεδο, όσα, η Ευρωπαϊκή Ένωση, το ΔΝΤ, δεν τα δίνουν αυτά τα νούμερα. Εγώ θέλω να συμφωνήσω ότι 2,8 και θα το πιάσει και ειλικρινά θα χαρώ να το πιάσει. Εδώ συγκρούονται δύο κόσμοι, για όσους δεν το έχουν καταλάβει. Είπα, κινδυνεύω να πιστέψω ότι έχουν γίνει σοσιαλιστές και δεν το έχω πάρει χαμπάρι. Για να το δούμε λοιπόν. Θέλω να διαβάσω, αν πάτε, ξέρετε, στους Αγίους Αναργύρους, στο χωγειτονιές των Αγίων Αναργύρων, ή στο Καματερό και τους πείτε τα εξής. Σας τα διαβάζω αυτολεξί. Και όταν λέω τα αυτολεξί, αυτολεξί. Το πρώτο πράγμα που φρόντισε να κάνει αυτή η κυβέρνηση είναι να μειώσει το φόρο επιχειρήσεων με μερίσματα. Μείωση ανώτατου συγκελεστή φορολογίας εισοδήματος. Μείωση φορολογίας εταιριών που επενδύουν σε ακίνητη περιουσία. Μείωση φορολογίας εταιριών επενδύσεων χαρτοφυλακίου. Αυτό το ξέρουν όλοι οι πολίτες στο Καματερό, στο Αγίου Αναργύρου, εδώ στην Ομόνια, στα χωριά. Όλοι καταλαβαίνουν τι κάνουν. Μείωση φορολογίας αμοιβαίων κεφαλαίων ακινήτων. Μείωση φορολογίας κατόχων εταιρικών ομολόγων και πάει λέγοντας. Και έρχεται οι δικοί τους άνθρωποι. Την ίδια στιγμή, καταρχήν, ξέχασα να σας πω το εξής. Μια αλήθεια άρεστη πράξη που έκανε η προηγούμενη κυβέρνηση και η αξιοπιστία της δοκιμάζεται είναι ότι, εκτός του ότι ξεμπλόκαρε όλους τους λογαριασμούς των υποδίκων από τους οποίους έχει στοιχηθεί πίσω, έκανε και το άλλο. Την ίδια στιγμή που οι τραπεζικοί της Lehman Brothers, που δίνανε δάνεια χωρίς εγγύηση, τσαπίζουν αυτή τη στιγμή στις φυλακές των Ηνωμένων Πολιτειών, περνάει ειδική τροπολογία, και την αυταπάγγελτη δίωξη ενός δικαστικού που δίνει δάνειο χωρίς εγγύηση, την κάνει κατέγκληση, δηλαδή αν είναι δυνατόν να καρφώσω εγώ τον εαυτό μου. Και γράφει ένα ολοσέλιδο άρθρο, το ιερό του καπιταλισμού, η Financial Times, Μούγκα. Δεν ακούσαμε μια απάντηση, κάτι πήγανε, κάτι ψελίσανε και κάτι τέτοια. Αυτά σε ό,τι αφορά την αξιοπιστία. Αφού κάνουν λοιπόν αυτή τη ρύθμιση, να δούμε ποιους αφορά. Μειώσανε μάλιστα τη φορολογία από το 28 στο 24. Δεν είναι κακό αυτό. Έτσι, το ακούει κανείς και λέει σωστό είναι, δεν είναι λάθος. Με μια διαφορά όμως ότι το 90% των μικρών επιχειρήσεων δεν τους αφορά καθόλου. Αντίθετα, αφορά ένα πολύ μικρό ποσοστό, το 2,5% των επιχειρήσεων και άνθρωποι που κάνουν φορολογική δήλωση πάνω από 100.000 είναι το 1%. Και σκέφτεται κανείς τι ακριβώς κάνουν, γιατί τέτοιο ζήλο να περάσουν 11 ρυθμίσεις φορολογικής ελάφρυνσης ποιον. Και βέβαια το κερασάκι στην τούρτα έχει και κάτι για τα κράνη, έχει και άλλα πολλά. Οφειλοτροπία τα οποία τα θεωρώ θετικά για όνομα του Θεού. Ωστόσο έχω να πω το εξής. Περίμενε πολλοίς κόσμος αυτό το μέρισμα που το υποτιμούσαν και ήταν ψίχουλα. Πολλοίς κόσμος το περίμενε τώρα, το περιμένει γιατί είναι γιορτές. Το 1/4 από αυτούς που το παίρνουν θα το πάρουν και θα πάρουν και το 1/4 λιγότερο.
Και από πού κόβουν αυτό το μέρισμα και πού το συμπληρώνουν. Η πραγματικότητα. Φτάσανε στο σημείο να κόψουν και τους αμαία και να βάλουν ηλιακιακά κριτήρια. Αν δεν είχαν την καταγραφή του κόσμου, δεν το διορθώνανε. Τους αμαία. Δηλαδή λες, τι κάνουν οι άνθρωποι. Θα μπορούσα να αναφέρω πάρα πολλά, τα αναφέρανε πάρα πολλοί συνάδελφοι με πολύ μεγάλη λεπτομέρεια. Και θέλω εδώ να πω το εξής. Γιατί ακούω να διαστρεβλώνεται η πραγματικότητα και δεν μ' αρέσει. Τις συντάξεις, γιατί μας ακούει κόσμος, σημαίνουν 192 εκατομμύρια. Έχω ακόμα ένα λεπτό, δεν θα φάω περισσότερο κύριε Πρόεδρε. Υγεία, παιδεία, πρόνοια μειώνουν. Το κοινωνικό κράτος θέλουν να τα αποφύγουν. Έχω επίσης και μ' αρέσει και θέλω να το πω αυτό το πράγμα, γιατί ακούω ότι μισούσαμε εμείς τις επενδύσεις, είχαμε μίσος, δεν τις θέλαμε, ενώ αυτοί που έφτασαν την ανεργία στο 28%, ενώ εμείς την πήγαμε στο 16%, μεγάλη, δεν λέω, δεν ξέραμε τι κάναμε. Και έχω λοιπόν εδώ μία... Συγχωρήστε μου λίγο. Ναι. Ο μύθος ότι η προηγούμενη κυβέρνηση δεν ήταν. Ήταν κατά των επενδύσεων, κρατιστές κλπ. Διαβάζω λοιπόν σύμφωνα με τα στοιχεία της Τράπεζας της Ελλάδος και τελειώνω, δεν θα πω τίποτα άλλο. Οι καθαρές εισροές ξένων άμεσων επενδύσεων στην Ελλάδα για το 2018 ανήλθαν σε 3,36 δισεκατομμύρια, που ήταν το υψηλότερο ποσό της τελευταίας δεκαετίας και αποτελεί την τρίτη συνεχόμενη χρονιά αυξημένων ξένων επενδυτικών ροών στη χώρα, όταν τα παιδιά της αγοράς, το 2014, έφτασαν μόλις στα 2 δισεκατομμύρια. Θα μπορούσα να πω και άλλα, δεν θέλω να κάνω εκμετάλλευση του χρόνου. Θέλω να πω όμως ότι, και τελειώνω, ότι κάθε μέρα που περνάει, εγώ σας εύχομαι να δικαιωθείτε, κάθε μέρα που περνάει θα εκτίθεστε. Και θα εκτίθεστε γιατί δουλεύετε για τους λίγους, όπως κάνατε πάντα, όπως γίνεται παντού στον κόσμο, επιλέγετε να δουλέψετε για τους λίγους και η λέξη κόσμος και κοσμάκης δεν σας λέει τίποτα. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε. Κυρία Κατρίνη.